ένα από τα θέματα που σας προείπαμε από την αρχή της εκπομπής που θα ασχοληθούμε εδώ σήμερα είναι αυτές οι κόντρες στην παραλιακή. Οι περισσότεροι μπορεί και να έχουμε δει, τέλος πάντων. Δεν έχουμε την τεχνική έχουμε δει, να συμμετάσχουμε, όχι. Αλλά ότι έχουμε δει, ότι έχουμε παρακολουθήσει λοιπόν, και τα προηγούμενα χρόνια. Εδώ στο στούντιο μαζί μας ο κύριος Τάσος Κάκαρης, είναι οδηγός αγώνων επιτάχυνσης. Γεια σας, κύριε Κάκαρη. Καλημέρα. Πολύ. Ο κύριος Καλιακμάνης, γεια σας, κύριε Καλιακμάνη. Και ο Άρης Πορτοσάλτε. Άρη, πόσα χρόνια ασχολείσαι με αυτό το θέμα? Από τότε που ξεκίνησα τη δημοσιογραφία. Μάλιστα. Από πάντα. Αλλά μάλλον και πριν τη δημοσιογραφία. Θέλω να πω δηλαδή, πάντα ακούγαμε και ήταν έτσι, δημιουργούσε μια αχλή ότι κάτω στα λιμανάκια γίνονται αγώνες ταχύτητας. Αυτό σχεδιά, δούμε, όλο αυτό το πράγμα στη συνέχεια προωθήθηκε. Πέραν από τα ατυχήματα, δυστυχήματα, προφανώς υπήρξε και οικονομικό ενδιαφέρον, δηλαδή κάποιοι ποντάρουν πάνω. Φαντάζομαι μια παραοικονομία να αναπτύσσεται γύρω από αυτή την ιστορία. Πού θα μπορούσε ένα ευνομούμενο κράτος να πάει κάπου και να πει: σας φτιάχνω μια πίστα, μπείτε μέσα, γκαζώστε 8.000 ταχύτητα, 80.000, ό,τι θέλετε. Ακούγεται εκεί μέσα πάρα πολύ όμως, απλό. Σε οργανωμένο χώρο. Αυτό είναι το πρόβλημα σε αυτόν τον τόπο. Δηλαδή, είναι όπως η μουντζούρα στον τοίχο. Δεν μουντζουρώνουμε όπου γουστάρουμε για να βγάλουμε ο καθένας τα ψυχολογικά του προβλήματα. Δεν μιλάω για την καλλιτεχνία, μιλάω για τη μουντζούρα. Σωστά. Φτιάχνει η πολιτεία δύο ταμπλό και λέει, παιδί μου, βγάλε όλα τα ψυχολογικά. Αν στο σπίτι σου περνά ζόρια με τη μαμά και τον μπαμπά, πήγαινε και μουντζουρώνε. Αλλά όχι το ό,τι βρίσκεις μπροστά σου, όχι το σχολείο. Το σχολείο δεν το μουντζουρώνουμε. Τελεία. Δεν το μουντζουρώνουμε. Το σχολείο μπορεί να κάνει ένα ταμπλό και να πει, εδώ ελάτε να εκφράσετε την καλλιτεχνία σας. Να πάρτε τα σπρέι και βάψτε. Μια χαρά. Αλλά θα είναι συγκεκριμένος ο χώρος. Δεν θα είναι η είσοδος του σχολείου. Η κόντρα δεν γίνεται στα λιμανάκια, γιατί ο καθένας έχει τα δικά του σχολικά προβλήματα και άλλοι θέλουν να τζογάρουν. Κύριε Κάκαρη, πώς γίνονται αυτές οι κόντρες? Κοιτάξτε να δείτε. Κόντρες στα λιμανάκια, στις στροφές δεν γίνονται. Οι κόντρες είναι ευθεία. Από την προσωπική μου εμπειρία. Ναι. Έχουμε μπερδέψει λίγο τα λιμανάκια με την ευθεία. Ναι. Αυτοί που στρίβουν στα λιμανάκια το κάνουν από μόνοι τους. Δεν είναι κόντρα με κάποιο άλλο αυτοκίνητο. Και ό,τι ατυχήματα έχουν γίνει από την απειρία των οδηγών αυτών, οι οποίοι την έχουν δει Σουμάχερ και πάνε και στρίβουνε και χαλάνε έτσι την εικόνα του κάθε οδηγού. Στην ευθεία, η λεωφόρος Βουλιαγμένης, φαντάζομαι, στο ύψος της Βουλιαγμένης, είναι μια καλή ευθεία, φαντάζομαι. Εκεί δηλαδή, γίνονταν πάντα, χρόνια. Εκεί είναι μια καλή ευθεία. Είναι πολύ λογικό ότι σε μια λεωφόρο γίνονται κόντρες. Είναι πολύ λογικό, το βρίσκουμε λογικό και το συζητάμε κιόλας. Για να δούμε και τα προτερήματα της ευθείας. Κόντρες γίνονται. Μην λέμε ότι δεν γίνονται. Όμως να συζητήσουμε τα προτερήματα και τη ευθεία σε μία λεωφόρο. Που πας στον δρόμο και βλέπεις δύο-τρία αυτοκίνητα να σου περνάνε δεξιά-αριστερά και είναι σύμφωνες. Επειδή εμείς δεν έχουμε την... Εγώ τουλάχιστον δεν έχω την αναλόγη εμπειρία, θέλω να το μάθω. Να καταλάβουμε, όταν λέτε στην ευθεία, εννοείται αυτό που λέει ο Άρης. Πάμε στη λεωφόρο Βουλιαγμένη στη Συγκρού και ποιος θα τερματίσει πρώτος. Στην παραλιακή Ποσειδώνος ενδεχομένως. Είναι πολύ ωραίο. Εκεί. Κάτι τέτοιο γίνεται στη λεωφόρο Βουλιαγμένης και σε άλλες ευθείες. Δεν είναι μόνο η λεωφόρο Βουλιαγμένης. Λεωφόρο Κύμης. Αλλά... Αναπαύσεως στην Πεντέλη. Όλο αυτό είναι ένα αποτέλεσμα. Στο Κορυδαλού. Όλο αυτό είναι ένα αποτέλεσμα, όπως είπε ο κύριος Πορτοσάλτε, ότι δεν υπάρχει ένας χώρος να μπουν και να εκτονώσουν αυτό το χόμπι που έχουν. Αλλά εγώ διαφωνώ με τον Άρη αυτό που λέει. Δηλαδή, διαφωνώ ότι δεν είναι υποχρεωμένη η πολιτεία να φτιάξει, επειδή κάποιος θέλει να πηγαίνει να τρέχει με το αυτοκίνητο, να φτιάξει τη χώρα η πολιτεία να πηγαίνει. Δεν πρέπει να τρέχει με το αυτοκίνητο ούτε στη Βουλιαγμένη, ούτε να του φτιάξουμε και χώρο να πηγαίνει. Κύριε Κούτρα, άμα θέλει να γίνει επαγγελματία. Το αυτοκίνητο είναι άθλημα, είναι χόμπι. Πέφτουν πολλά λεφτά σε αυτό το χόμπι. Και όπως υπάρχουν δρόμοι όπως είναι που κάνουν τις αναβάσεις. Δεν υπάρχει πίστα κλείνουν στα Μέγαρα. Αυτό είναι σιρκουή. Εμείς μιλάμε για ευθεία. Μάλιστα. Να υπάρχουν ευθείες, δηλαδή να δημιουργηθεί στην μια Αμερική, πίστα ευθεία. Στην Αγγλία, στην Αυστραλία υπάρχουν πίστες dragster, οι οποίες. Να αναλυθεί η ιδιωτική πρωτοβουλία, άμα έχει ενδιαφέρον και να πει το κράτος να το φτιάξει. Συγγνώμη. Ναι, συμφωνώ. Δεν κολλήσουμε σε αυτό, αλλά να είναι ιδιωτικό, βεβαίως. Αυτό δεν έχω ακούσει. Κύριε Πρόεδρε, εγώ δεν. Εγώ δεν έχω ακούσει. Αυτά το έχετε πει ποτέ, ότι φτιάξτε μας δύο ευθείες όπως είναι η ευθεία των Θηβών. Να έχουμε εκεί να αναπτύξουμε. Να τρέχουμε εγκαζωμένοι. Στην Αμερική, αυτό που κάνουν πρώτος. Dragster είναι αυτό, έτσι λέγεται. Αγώνες επιτάχυνσης. Είναι παγκόσμιο επίπεδο. Πολλά εκατομμύρια τα αυτοκίνητα αυτά.
Και είναι στις πόλεις της Αμερικής, του Καναδά, της Αυστραλίας, της Αγγλίας. Ναι. Έχουν πίστες, οι οποίες γίνονται κάποιοι αγώνες και κάποιες φορές που δεν γίνονται αγώνες. Ένας ιδιώτης μπορεί να νοικιάσει την πίστα και να μπει μέσα και να κάνει το οικονομικό ενδιαφέρον αυτό. Και αν έχει οικονομικό ενδιαφέρον. Και για το κράτος αυτό. Και γιατί δεν αναλαμβάνουν κάποιοι την πρωτοβουλία, δηλαδή οι άνθρωποι οι οποίοι συμμετέχουν, ας πούμε. Καλή ερώτηση. Αυτό ίσως να μην το αγαπάει κάποιος τόσο πολύ ώστε να πει θα το δω επιχειρηματικά και θα ανοίξω μια πίστα. Αν είχαμε τέτοια πίστα, όλοι όσοι συμμετέχουν σε αυτές τις κόντρες που λέμε στις βουλιαγμένες. Δεν θα τα βλέπατε αυτά στις βουλιαγμένες. Δεν θα τα βλέπαμε. Μήπως είναι πιο γλυκιά η παρανομία. Είναι πιο ζούσι το παράνομο. Μία κόντρα έχει δώσει αλήθειες αυτό. Αλλά εγώ θα πω το εξής. Εσείς κύριε Καλαμούρη. Πέστε ότι. Το ένα λεπτό. Γι' αυτό που είπατε για τις πίστες. Άλλο θα μας πείτε εσείς. Εσείς που ξέρετε πού γίνονται χαρτογραφημένα τα κέντρα. Μας είπατε. Η αστυνομία δεν μπορεί να τους πιάσει. Πάει συνέχεια. Η αστυνομία κάνει δράση. Υπάρχει ειδική ομάδα της αστυνομίας που ασχολείται με αυτό το ζήτημα. Γιατί με το που ξεκινήσει η αστυνομία χρήσιμο. Κάνει συλλήψεις. Να σας πω ότι πριν τρεις μέρες. Ναι, υπάρχουν. Αυτοί λειτουργούν και με σύστημα. Έχουν τσιλιαδόρους. Είναι πολλές ταινίες, βλέπετε. Ακούστε. Όχι, δεν είναι ταινίες. Πριν τέσσερις μέρες. Συνελήφθησαν 12 άτομα. Στη βουλιαγμένη. Όχι, μια φορά στη βουλιαγμένη. Ναι, αυτό είναι. Κύριε Κακαρή, δεν γίνεται με την παροκρουσία. Το κίνητρο είναι οικονομικό, έτσι. Δηλαδή κάνω μια κόντρα. Πόσα στοιχήματα παίζονται, κύριε Τζούνο μου, ρωτήστε ευθέω. Κάνω εγώ μια κόντρα. Μια κούρση πόσο έχει πάνω, πόσο. Μπορεί να έχει ακόμη και την άδεια του αυτοκινήτου. Σωστά. Πάμε να το δούμε. Νομίζω ότι δεν ξέρει ο κύριος Άρης τι λέει. Γιατί? Δεν ισχύει αυτό το πράγμα. Δεν έχει στοίχημα. Έχουν γίνει κάποια μεμονωμένα γεγονότα. Δεν γίνεται καθημερινά και δεν γίνεται στο Ρήμπας και δεν γίνεται στη Βουλιαγμένη κάθε μέρα ή κάθε Τετάρτη, κάθε Πέμπτη. Καλά, κάθε δεύτερη μέρα. Να το ξεκαθαρίσω αυτό, έτσι. Αλλά έχουμε βάλει τους ανθρώπους που αγαπάνε τον γκάζι και το χόμπι τους και τους έχουμε βάλει στην τέτοια τώρα, στη γωνία και τους. Ποιοι είναι αυτοί, ξέρετε? Είναι κάποιοι που δεν έχουν διπλώματα. Είναι κάποιοι που κυκλοφορούν με κλεμμένα αυτοκίνητα. Αυτό θα έλεγα. Μιλήσατε πριν για πίστες. Ποιοι θα πάνε στις πίστες? Ξέρετε ότι ένας αστυνομικός. Θα πάνε αυτοί που είναι ο κύριος Κάκαρης. Για να κάνει μια καταδίωξη πριν έχει εκπαιδευτεί στη γρήγορη οδήγηση. Ποιοι θα μπουν εκεί μέσα? Οι πιτσιρικάδες 17-18 χρονών που έρχονται από τη Λαμία. Από το Βόλο, από κύριε την Πρόεδρε, θα μπουν και μεγαλύτερα άτομα. Η ευθεία πόσο πρέπει να είναι, κύριε Κακάρη? Η ευθεία είναι 402 μέτρα και θέλεις άλλα τόσα περίπου για το φρενάρισμα. Άρα ουσιαστικά ένα χιλιόμετρο ευθεία θέλετε. Ναι. Πάνω κάτω. 1,5 για να είμαστε και κυμπάριδες. Άντε. Ναι. Τόσο. Και εκεί γίνεται η κόντρα. Για να είμαστε safe 100%. Ναι. Και εκεί γίνεται η κόντρα. Ναι. Συγγνώμη τώρα. Γιατί εκεί μέσα δεν μπορούν να σκοτωθούν. Τι λέμε τώρα? Πράγμα, πάμε να το περάσουμε στον ιδιώτη ότι φταίει και δεν το ρίχνουμε στο κράτος. Γιατί βγάζουμε το κράτος απ' έξω? Όχι, το κράτος το βάζουμε. Να κάνουμε κρατική πίστα, δεν γίνεται? Τι κρατική πίστα? Αυτό είπε ο Άρης, να κάνουμε μια κρατική πίστα. Όχι, είπε να το πάρει ιδιώτης, είπε ο κύριος Άρης. Να το κάνει κάποιος ιδιώτης. Όχι, εγώ το είπα αυτό να το κάνει ιδιώτης. Ο Άρης λέει ας κάνει το κράτος. Εγώ είπα να το κάνει ιδιώτης. Γιατί το κράτος, αυτός που θέλει να πηγαίνει με 280 χιλιόμετρα, θα πληρώσει το κράτος πίστα για να πηγαίνει με 280 χιλιόμετρα. Εάν υπάρχει κάποιο χώρο στο κράτος που είναι ελεύθερος και δεν τον κάνουν τίποτα, που υπάρχουν πολλοί χώροι, να πάει ένας ιδιώτης, να τον νοικιάσει, να τον φτιάξει, να βγάλει λεφτά και ο άνθρωπος και να είναι έτοιμο με ασφάλεια ασφαλές, και να πηγαίνουν οι άνθρωποι. Τι η αστυνομία θα ελέγχει ποιοι έχουν δίπλωμα για να μπουν μέσα? Όχι, θα ελέγχει η αστυνομία αν έχουν εγκαταστάσεις. Η αστυνομία ελέγχει τώρα που έχουν δίπλωμα. Οι εγκαταστάσεις θα ελέγχουν, κύριε Πρόεδρε, για να μπει εκεί. Πώς δεν ελέγχει? Βγαίνουν αγωνιστικά διπλώματα. Έχει πολύ ενδιαφέρον αγωνιστικά διπλώματα. Πρέπει να έχεις δίπλωμα κανονικό για να βγάλεις αγωνιστικό δίπλωμα να μπει στην πίστα. Δεν μπαίνει κανένας. Βγαίνει αγωνιστικό δίπλωμα, αλλά πρέπει να έχεις δίπλωμα κανονικό. Λοιπόν, στην πίστα είναι όλα νόμιμα. Όλο αυτό το νόμιμο ξεφτίζει όλο το υπόλοιπο. Νόμιμο ποιο? Αν φτιάξουμε δίπλωμα πάνω στο δίπλωμα. Είναι η παρανομία, ρε παιδί μου, σου λέει. Νομιμοποιείς την παρανομία, λες. Εδώ ακριβώς. Αλλά πρέπει να την νομιμοποιήσουμε όμως. Αν θέλουμε να το αντιμετωπίσουμε, μία μορφή να νομιμοποιηθεί, να γίνει φανερό δηλαδή. Είναι σαν τα φακελάκια. Τα φακελάκια τα κάνεις τα φορολογείς. Τα κάνεις νόμιμα και τα φορολογείς. Είναι μια εισόδημα. Έτσι δεν είναι το φακελάκι. Εσείς ισχυρίζεστε ότι αν υπήρχε αυτή η πίστα. Έχει καταλάβει ο κύριος Άρης τι σημαίνει αγωνιστικό δίπλωμα. Αγωνιστικό δίπλωμα για να βγάλει ένας άνθρωπος πρέπει να έχει κανονικό δίπλωμα πολιτικό. Και να πάει σε ένα, και βγάζει σε ένα άλλο αγωνιστικό δίπλωμα ενός χρόνου για να παρακολουθήσει σε μία πίστα ένα πρωτάθλημα.
Αυτό είναι. Γιατί δεν πάει στο χρόνο επάνω. Γιατί δεν πάει λοιπόν στα μεγάλα. Είναι άλλες εξετάσεις. Γιατί δεν πάει στα μεγάλα. Είναι ακριβώς ίδιες εξετάσεις. Δεν θα πάει. Γιατί δεν πάει στα μεγάλα. Γιατί είναι αυτό που είπε ο κύριος Πλωσάλτη. Ο κύριος Καγκάρης λέει ότι είναι άλλου είδους πίστα. Ποιο τι είναι άλλο είδους πίστα. Είναι ευθεία. Και ποιο είναι το πρόβλημα του που είναι ευθεία. Ποιο είναι το πρόβλημα. Από την ώρα που εδώ έχουμε επίδειξη ικανοτήτων και δυνατοτήτων που πιστοποιούνται με δίπλωμα, πού είναι το πρόβλημα να το κάνει φιδάκι και πρέπει να το κάνει ευθεία. Το αγωνιστικό δίπλωμα έχει άλλη, κάνεις το παράνομο. Έχει άλλη διαδικασία για να το βγάλει. Όχι. Έχει ό,τι ακριβώς έχει και για το κανονικό. Εγώ που έχω κανονικό, ξαναδίνω εξετάσεις. Ξανά γιατρούς και κάποια δικαιολογητικά. Και τι, με βάζει απλώς να κάνω πιστοπορία και τα λοιπά αυτά. Όχι, δεν γίνονται οδηγικές εξετάσεις. Α, δεν γίνονται οδηγικές. Μόνο ιατρικές. Αφού έχεις ήδη το δίπλωμα το κανονικό, γιατί να ξαναδώσεις με νταλίκα στο δρόμο, ας πούμε, ή με αυτοκίνητο. Γιατί κάθε Τετάρτη γιατί μία μέρα την εβδομάδα ή ξέρω εγώ, το μήνα, κάποιες μέρες, δεν διατίθεται η πίστα των μεγάλων σε αυτούς τους ανθρώπους να βγάζουν το κέφι. Αυτά είναι ερωτήματα που θέτουμε και πρέπει να γίνουν. Θα ρωτήσουμε να μάθουμε. Κάνε και τίτλο όμως για το συνέδριο του ΣΥΡΙΖΑ. Το συνέδριο του ΣΥΡΙΖΑ ήταν τόσο προβλέψιμο όσο καίγεσαι. Πλην της γραβάτας του Κασελάκη και του κοστούμιου του. Σου άρεσε? Όχι, ο άνθρωπος ήταν μέσα στην... ήταν ένας εισαγωγικά, πώς θα το πούμε, μήχα μέσα στο γάλα, μέσα στο περιβάλλον των και καλά των δήθεν αντικομφορμιστών. Ναι. Δεν είχε τίποτα άλλο, έτσι δεν πέφτει ο Μητσοτάκης. Αν έχουν σκοπό να ρίξουν το Μητσοτάκη με αυτό, δεν πέφτει έτσι ο Μητσοτάκης. Δεν φάνηκε τίποτα που μπορεί να τον ρίξει τώρα. Ο Μητσοτάκης έχει αντίπαλο πάντα σε αυτή τη φάση την πραγματικότητα και τα γεγονότα. Δηλαδή και τον εαυτό του, τον δηλαδή. Κακό του εαυτό και τον κακό εαυτό της κυβέρνησης. Τίποτα από όλο αυτό δεν συνιστά. Παρά μόνο ένα πράγμα θέλω εγώ να καταλάβω από το τέλος του συνεδρίου και την εκλογή του της Προέδρου. Mm-hmm. Αν θα μπορέσει να κρατήσει την ενότητα στο ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό είναι το διακύβευση. Η διακύβευση για μένα είναι η ενότητα. Πάντως όλοι μίλησαν υπέρ της ενότητας. Κύριε Κακάρη, θα έρθω να κάνετε βόλτα. Όλοι μίλησαν. Πολύ ευχαρίστως. Τι αυτοκίνητο έχετε? Έχω ένα Golf. Golf. Ναι. Πόσα άλογα έχει το Golf δηλαδή? 3.000 κυβικά. 3.000 κυβικά. Και πόσα άλογα? Αν το βάλει φτερά, πετάει αυτό. Λίγο παραπάνω. Πάντως να πούμε. Πόσα άλογα? Λίγο παραπάνω από 700. Λίγο παραπάνω από 700. Ναι, οδηγείτε αυτοκίνητο με 750 άλογα, ας πούμε. Ναι. Μπράβο σας. Είδατε την αστυνομία δεν την αφήνουν ποτέ να μιλάει. Ή την αφήνουν να μιλάει λιγότερα. Πάντως, εμένα θα μου επιτρέψετε να πω ότι η διεύθυνση τροχείας Αττικής, ο κύριος Παπαφιλίππου εκεί κάνει ό,τι μπορεί. Κάθε μέρα έχουμε δράσεις για αυτό το ζήτημα. Προσπαθούμε να γίνονται και συλλήψεις. Γίνονται συλλήψεις και μετά. Πάνε στο δικαστήριο, έχουν αυστηροποιηθεί. Ο κώδικας οδικής κυκλοφορίας έχει αυστηροποιηθεί. Έχει βαριά το πρωί πρόστημα. Ο κύριος οικονόμου που ήταν εκεκλημένος. Του είπε οικονόμου. Το δεν πρωί, θα σβήνω την κλίση. Όχι, μισό λεπτό πριν από αυτό. Εκεί το πρωί λοιπόν ο κύριος οικονόμου που ήταν στο στούντιο, στο ραδιόφωνο σε μένα. Και τον ρώτησα αν υπάρχει αρχείο παραβατικών. Μου είπε ότι η ελληνική αστυνομία έχει αρχείο παραβατικών. Δηλαδή αν έχει συλληφθεί πάνω από κάποιες φορές να κάνεις το ίδιο αδίκημα, κάποια στιγμή πρέπει, αν είναι ευνομούμενο το κράτος μας, αν είναι ευνομούμενη η πολιτεία μας, αν είναι, δεν ξέρω, είναι, λέμε ότι είναι. Αν είναι, πρέπει να το αποδείξει ότι είναι. Να πω ότι η υποτροπή στις ίδιες παραβάσεις, στις περισσότερες περιπτώσεις, στις επικίνδυνες παραβάσεις, σημαίνει σου παίρνουν το δίπλωμα και ξαναδίνεις πάλι εξετάσεις. Αλλά βέβαια το χαμόγελο του κυρίου Προέδρου κάνει και τον κύριο συνδικαλιστή και εμένα να φαινόμαστε τώρα λίγο χλεχλέτες σε αυτή την ιστορία. Δηλαδή κερδίζει η παρανομία. Εγώ αυτό λοιπόν, έχω να πω. Το τελικό συμπέρασμα από τη συζήτηση είναι ότι η παρανομία κερδίζει την νομιμότητα. Τώρα... Για να ξέρουμε γιατί ή θα είμαστε σε όλα παράνομοι και παντού. Αν θέλουμε να το κάνουμε όλοι, είμαστε όλοι παράνομοι. Βρε Σιάρη, όλοι το θέλουμε. Αυτό σίγουρα. Ο καθένα στον τομέα. Δεν θα υπάρχει παρανομία, θα σταματήσουμε την παρανομία. Είμαστε σε όλα νόμιμοι, μόνο στις κόντρες είμαστε. Στα πολύ κεντρικά θέματα. Ευχαριστούμε πολύ.